Βρισκόμαστε εδώ με τη Χρυσή Αράπουλου, η οποία υπηρετεί αυτή τη στιγμή ως δήμαρχος του Δήμου Καλαμαριάς. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Για αρχή θα μπορούσατε να μας συστηθείτε σύντομα. Ποια είστε, ποιος είναι ο ρόλος σας και πώς ασχοληθήκατε με την πολιτική. Καταρχάς να σας καλωσορίσω στο Δημαρχείο της Καλαμαριάς. Να χαίρομαι πάρα πολύ που μία νέα και ένας νέος έχετε αυτή τη διάθεση να γνωριστούμε, δηλαδή να γνωρίσετε τη δήμαρχο της πόλης και μπορώ να υποθέσω ότι πίσω από αυτό το ενδιαφέρον βρίσκεται ένα ουσιαστικό ενδιαφέρον για τη συμμετοχή των νέων στα κοινά. Λέγομαι Χρύσα Αράπουλου, βαφτισμένη Χρυσή Αράπουλου, όπως ακριβώς το είπατε. Ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Έγινε αυτό κάπως αυθόρμητα και αυτόματα, δεν ήταν κάτι που το σκέφτηκα πολύ. Στα 21 μου χρόνια βγήκα, εξελέγην Δημοτική Σύμβουλος Καλαμαριάς και μετά είχα μια πορεία έτσι πάλι σε συλλογικά όργανα μεγάλη. Ήμουνα στο Πανεπιστήμιο, έχω τελειώσει το βιολογικό, πρόεδρος του Συλλόγου Φοιτητών Βιολογικού και μετά ασχολήθηκα, διατέλεσα νομαρχιακή σύμβουλος, βουλευτής για πολλά χρόνια και επανήλθα τώρα μετά από πάρα πολλά χρόνια στην αγαπημένη μου μικρή πατρίδα, την Καλαμαριά. Όπως σας είπα, το ξεκίνημα της ενασχόλησης ήταν σχεδόν αυτόματο, σχεδόν αυθόρμητο και αυτό που θα ήταν και η παρένεσή μου σε κάθε νέο και νέα. Ότι δεν είναι επάγγελμα η πολιτική, δεν πρέπει να είναι επάγγελμα, δεν πρέπει να επιτρέπουμε σε κάποιους να το κάνουν επάγγελμα. Είναι απλά μία κατάθεση ότι εδώ είμαστε και αποφασίζουμε εμείς για το μέλλον μας. Πολύ ωραία. Γιατί πιστεύετε ότι είναι σημαντικό οι νέοι να κατανοούν πώς λειτουργούν οι πολιτικοί θεσμοί? Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές παρανοήσεις γύρω από αυτό και όταν δεν υπάρχει μία σωστή πολιτική αγωγή, ενώ το να ξέρεις τι είναι κοινοβούλιο, τι είναι σύνταγμα, τι είναι αυτοδιοίκηση, ποιες είναι οι αρμοδιότητες, ποια είναι τα όρια, εάν πρέπει να διευρυνθούν τα όρια. Στην ουσία είναι αυτό που προσπάθησα έτσι και πριν να διατυπώσω, ότι το να ασχολείσαι είναι μια υποχρέωση, μια ευθύνη, υποχρέωση και ευθύνη και δικαίωμα το να ασχολείσαι. Άρα πριν από όλα θα πρέπει οι νέοι να μάθουν τι συμβαίνει, δηλαδή πώς ορίζεται όλο αυτό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές παρανοήσεις γύρω από αυτό, δικαιολογημένα σε πάρα πολλές περιπτώσεις, αλλά ξέρετε δεν έχει εφευρεθεί καλύτερο πολίτευμα από τη δημοκρατία, άρα πρώτα θα μάθουμε πώς λειτουργεί η δημοκρατία και μετά θα δούμε αν υπάρχουν τρόποι να την αλλάξουμε, να την κάνουμε πιο συμμετοχική. Πώς μπορούν οι νέοι να συμμετέχουν ή να έχουν αντίκτυπο στην πολιτική, ακόμα και αν δεν είναι αρκετά μεγάλοι για να ψηφίσουν ή δεν ανήκουν σε κάποιο πολιτικό κόμμα? Καταρχάς δεν χρειάζεται να ανήκουν σε πολιτικό κόμμα, ιδίως όταν πρόκειται για την αυτοδιοίκηση. Η αυτοδιοίκηση είναι ένας θεσμός συμμετοχής και αποφάσεων πάρα πολύ κοντά στον πολίτη. Δηλαδή αποφασίζουμε και για τα μεγάλα της πόλης, αλλά αποφασίζουμε και για την καθημερινότητά μας. Και σε κάθε περίπτωση, παρά τις δυσκολίες που έχουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλές δυσκολίες και στη χώρα, στην Ελλάδα, υποχρηματοδότησης, υποστελέχωσης, ισχύουν όλα αυτά, δεν είναι ρόδινα τα πράγματα, αλλά και αν δεν παλέψουμε δεν θα γίνουν ποτέ ρόδινα. Επομένως είναι πάρα πολύ σημαντικό και να κατανοήσουμε και να κατανοήσουν οι νέοι και να δουλέψουν μέσα από συμμετοχικούς θεσμούς. Δεν χρειάζεται να ανήκουν σε κόμματα, μπορείς να δουλέψεις σε εθελοντισμό, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, μπορείς να δουλέψεις μέσα από τα μαθητικά συμβούλια, μιλάμε για μικρότερες ηλικίες, μπορείς να κάνεις καινούργια πράγματα για τα οποία ούτε εγώ είμαι έτοιμη να σας πω. Εσείς θα ανοίξετε το δρόμο, οι νεότερες ηλικίες, δηλαδή της ψηφιακής συμμετοχής, που από ό,τι καταλαβαίνω έχει άπειρες δυνατότητες. Επομένως, το θέμα είναι να αποφασίσει κάποιος ότι ναι, είμαι εδώ και θα αποφασίσω εγώ για το μέλλον μου. Τον δρόμο θα τον βρει. Τι συμβουλή θα δίνετε σε έναν νέο ή μια νέα που θέλει να κάνει διαφορά στην κοινότητά του? Καταρχάς, ο νέος και η νέα να σκεφτεί τι διαφορά θέλει να κάνει και μετά απλά να την κάνει. Just do it. Τίποτα άλλο. Δεν είναι. Απλά να ξέρεις. Θέλω να αλλάξω αυτό. Βλέπω ένα
πολύ άσχημο, πώς το λένε, θέλω να βελτιώσω το περιβάλλον του χώρου, θέλω να βελτιώσω τη γειτονιά μου. Υπάρχουν 1000 τρόποι για να το κάνεις. Εγώ μπορεί να ξέρω 5. Εσύ θα βρεις το δρόμο για τους υπόλοιπους. Άρα το θέμα είναι να αποφασίσεις εσύ και εσύ τι θέλετε να αλλάξετε και να πάτε να το αλλάξετε. Δεν είναι πάντα ο δρόμος ο ελεύθερος και αν κάποια έχει και τα μούτρα μας μπορεί να σπάσουμε και να απογοητευτούμε, αλλά από την άλλη πλευρά είναι πάρα πολύ μεγάλα τα ωφέλη για τον εαυτό μας, για την ψυχή μας, για τη συγκρότησή μας από αυτή τη συμμετοχή αυτή καθεαυτή. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσουμε πολύ για τον χρόνο σας και που μοιραστήκατε μαζί μας την εμπειρία σας. Ελπίζουμε αυτή η συνέντευξη να βοηθήσει περισσότερους νέους να κατανοήσουν καλύτερα την πολιτική, αλλά και να νιώσουν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση έτσι ώστε να συμμετέχουν. Μακάρι, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το ενδιαφέρον που έχετε για τη συμμετοχή και να πω σε όσους μας ακούν, σε όσες μας ακούν, ότι τον δρόμο το χαράζουμε εμείς. Και όταν δεν υπάρχει, το φτιάχνουμε και τον περπατάμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ.